Ελά στο μεγαλείο σου. Εικόνες που προκαλούν ντροπή, θλίψη, αηδία και αποτροπιασμό και μάλιστα εν έτη 2022. Κάτω από τη γέφυρα της Παθέ, κοντά στα ΚΤΕΛ, η δυτική πλευρά της Θεσσαλονίκης είναι γεμάτη με μπάζα και σκουπίδια, με την περιοχή να έχει μετατραπεί σε μια απέραντη χωματερή. Φτάνει στο σημείο πλέον αυτά, τα μπάζα έτσι όπως τα βλέπετε και αυτή η απίστευτη βρωμιά που ξαναδημιουργείται, θα φτάσει μέχρι το ΚΤΕΛ, από το ΚΤΕΛ θα φτάσει στο λιμάνι και στο λιμάνι θα φτάσει Αριστοτέλους κλπ. Και δεν είναι θλιβερή εικόνα τόσο για μας, για τον κόσμο που περνάει, γιατί αυτός ο δρόμος οδηγεί στα ΚΤΕΛ. Ειδικά το καλοκαίρι, χιλιάδες τουρίστες, χιλιάδες ταξί από εδώ περνάνε, βλέπουν την κατάντια αυτή. Έχουμε παραπονηθεί πάρα πολλές φορές στο Δήμο, γιατί είναι τμήμα του Δήμου Θεσσαλονίκης. Με την κάμερα του Atlas πραγματοποιήσαμε αυτοψία στην πολύπαθη περιοχή και αυτό που αντικρίσαμε δεν περιγράφεται με λόγια. Άλλωστε, μία εικόνα, χίλιες λέξεις, με τα μπάζα να σχηματίζουν σωρούς και να βρίσκονται σκόρπια παρατημένα δεξιά και αριστερά του δρόμου. Όχι θλιβερή, απαράδεκτη. Απαράδεκτη. Οι δημοτικές αρχές, δεν ξέρω σε ποιον ανήκει, νομαρχία, έπρεπε να το είχαν καθαρίσει. Η κατάσταση δραματική, απελπιστική, με τις εικόνες να είναι κυριολεκτικά τριτοκοσμικές και άκρως αποκρουστικές. Ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς, θα το δει σε αυτόν τον μπαζότοπο, με πάσης φύσεως υλικά να βρίσκονται παρανόμως στον χώρο. Η αγανάκτηση ξεπερνάει τον πόη μου, γιατί καθαρίσαμε μία, καθαρίσαμε δύο και λες, εντάξει. Και είναι αυτό που λες κάθε φορά. Αν είναι καθαρό, θα το σεβαστούν. Τελικά ούτε το καθαρό το σεβόμαστε. Το βράδυ τα πετάνε. Α, στείλουν το βράδυ κάποιους να παραφυλάνε. Αλλά εν πάση περιπτώσει τα πετάνε ασυνείδητοι. Πρέπει να τα μαζεύουμε. Δεν γίνεται διαφορετικά. Αλλιώς θα είμαστε αυτή την κατάντια που έχουμε. Χιλιάδες τόνοι. Βλέπαμε όλος ο δρόμος έχει. Πάρα πολύ. Βέβαια τα έχουν ξαναμαζέψει. Αλλά τώρα έχει πάρα πολύ καιρό να τα μαζέψουν. Γι' αυτό αυτή είναι η κατάντια. Και τι δεν είδαμε τόσο κατά μήκος του δρόμου, όσο και κάτω από τη γέφυρα. Μπάζα, οικοδομικά υλικά, τούβλα, κασώματα από πόρτες, λεκάνες, νεροχύτες, σπασμένα γυαλιά σκόρπια στο χώρο, κομμάτια αμίαντου, σακιά με χώμα και πέτρες, σκουπίδια, έπιπλα, ξύλα, ταμπλό αυτοκινήτου και λάστιχα, στρώματα, παπούτσια. Ένα τοπίο θλιβερό και μάλιστα μία ανάσα από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Που δεν θέλει αστυνόμευση. Άμα δεν αστυνομεύσει, άμα δεν τους πιάσει αυτούς που τα πετάνε, είναι δωρονάδωρο. Δεν ξέρω, δηλαδή ο Δήμος προσπαθεί, αλλά από εκεί και ύστερα. Τίποτα δεν γίνεται. Ανεξέλεγκτη κατάσταση. Αυτό που λέτε είναι απελπισία, πραγματικά. Περνάς κάτω από τη γέφυρα και πολλές φορές δεν χωράς να περάσεις. Μία φορά πέρασα και δεν ξαναπερνάω. Λέει φοβάσαι να περάσεις. Είναι μια παράδεκτη κατάσταση. Γυαλιά είδαμε σπασμένα, οικοδομικά. Τι γυαλιά, υλικά, τα πάντα. Όλοι τα μπάζα, ό,τι απορρίμματα πάντα αφήνουν εκεί πέρα. Η κατάσταση δεν είναι καλή. Όπως λένε κάτοικοι της περιοχής, επαγγελματίες αλλά και περαστικοί, ανησυχούν ιδιαίτερα για την υγεία τους από τα σκουπίδια που έχουν σχηματίσει βουνά και τον τεράστιο μπαζότοπο που έχει δημιουργηθεί κάτω από τη γέφυρα της Παθέ. Τα μαζεύουν την επόμενη μέρα ξανά από την αρχή. Μιλάμε χιλιάδες τόνοι, Έχει, πολύ. Τι πρέπει να γίνει, τι πιστεύεις? Τι να γίνει, ξέρω εγώ τι να γίνει. Έλεγχος. Το πρόβλημα δυστυχώς δεν είναι τωρινό, αλλά τίνει να χρονίσει και όπως φαίνεται δεν έχει αντιμετωπιστεί επαρκώς. Και όλα αυτά, καθώς ο Δήμος και η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας έχουν προβεί σε ούκο λίγους καθαρισμούς στον συγκεκριμένο χώρο. Όμως, μέσα σε λίγες ημέρες, οι ασυνείδητοι ξαναγεμίζουν την περιοχή, πετώντας ανεξέλεγκτα τα μπάζα τους εκεί. Πάνω από 800.000. Και πόσες φορές έχετε. Και εννοείται, δεν θέλω να με ρωτάτε πράγματα τα οποία τα έχουμε κάνει χίλιες φορές. Δηλαδή, πόσες φορές. Όσες φορές χρειάζεται, μπορεί και 5 και 10 και όχι μόνο εκεί. Mm-hmm. Και σε άλλες περιπτώσεις όπου ήταν βουνά, τόνους. Ναι, αλλά αυτό δεν γίνεται. Η διατήρηση των ογκωδών πρέπει να γίνεται με συγκεκριμένο τρόπο και, και όχι όπου βλέπουμε σκοτάδι να αποθέτουμε ό,τι μας περισσεύει. Η Αντιπεριφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας Βούλα Πατουλίδου δεν κρύβει την αγανάκτησή της για το γεγονός, λέγοντας ότι κάθε τρεις και λίγο είμαστε στο ίδιο έργο θεατές και ζητά την παραδειγματική τιμωρία όσων προβαίνουν σε παράνομες ενέργειες. Εάν λοιπόν σε αυτόν που πάει και αδειάζει, έστω τη μία, τη δύο φορές, δεν πάρουν δίπλωμα, άδεια οδήγησης και το αφορτηγό για 2 χρόνια, 3 χρόνια. Να υπάρχει μια υποδειγματική τιμωρία, αυτό θα συνεχίζεται. Και βεβαίως δεν φτάνουμε πλέον. Γιατί η καθαριότητα είναι των Δήμων. Εμείς ως αντιπεριφέρεια, ως περιφέρεια, την τρέχουμε. Αλλά δεν γίνεται πια. Τα όρια έχουν εξαντληθεί. Όπως λέει, ό,τι και αν κάνουν οι Δήμοι και η περιφέρεια, δεν θα αρκεί αν οι πολίτες συνεχίσουν να διαφορούν για την καθαριότητα και την υγιεινή και παραβατούν ανεξέλεγκτα, πετώντας ό,τι άχρηστο υλικό στη συγκεκριμένη περιοχή, την οποία έχουν μετατρέψει σε μπαζότοπο. Μάλιστα, η κυρία Πατουλίδη τόνισε εμφατικά ότι αυτού του είδους οι δράσεις
είναι πηγάδι χωρίς πάτο, καθώς οι καθαρισμοί πάνε κυριολεκτικά στο βρόντο από τη δράση των επιτίδιων.